σε κάνα 20 και ξανά έρθα πάλι εδώ να τα κάνω. Στη Βουνιαγμένη. Ναι. Στη Γαρδένια δίπλα. Ναι. Στο σούπερ μάρκετ τώρα δίπλα. Ναι. Για αυτό δεν είναι. Πού πάτε ευθεία, δεν πάει ρε. Πάει. Άρε κουφάλες. Το είπα να πηγαίνουν έτσι από εκεί πίσω. Πάνε σύνταγμα τώρα. Στην άκρη. Σύνταγμα. Όχι, το πάμε είναι αυτό. Γιώργο, φοβάσαι και το πιάνεις το τέτοιο το Μαρκούτσι. Ωραία, και το πάμε εδώ. Πάμε που πάμε. Αγωνιζόμαστε. Τι να το πω. 5 άτομα είναι. Για και παραπάνω ρε, τους πιστεύω ο κόσμος τώρα μένει σε μαλάκα. Τρέπατε. Και παραπάνω. 81, 82, πιάσανε 11%, 12 και διαλυθήκα και μετά τους έγγιζε ο κόσμος. Πότε ήταν αυτό. Κρατήσου γιατί απογειωνόμαστε τώρα. Σπύρο. Σε ανεβάζουν και στο ίντερνετ οι αλήτες. Γάμω το μουνί της θείας τους. Ζώνη δεν φοράσεις κατολό. Σόβρακο φοράω. Σόνη τι να την κάνει, αγνότητος. Λες που έπιεσαι αυτό το τετραπλόγι. Θα πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ 2 φορές το χρόνο τώρα. Γιώργο, δεν στρίβουμε με τίποτα. Θα τρώμε τα αρχίδια μας. Μου τη μάνα του. Ο Γρυλάκης φταίει για όλα. Γκολ ο Πανιόνιος στις καθυστερήσεις. Μην ξύνεις την μύτη σου. Μην ξέρεις τη μύτη σου ρε αλήτη. Θα εκτεθείς. Και πέφτουν τα κακάδια. Που πάνε όλοι. Το είδα γάμο την καταδίκη μου. Τι είναι. Τι, σε τραβάνε κάμερα μια ώρα τα καριόλια πίσω. Ο Γιώργος είπε να το κάνει αυτό. Αυτός ο φίλος ο Καριόλης που φέρνει τα προγνωστικά από το έθνος και δεν τα δίνει ο Πούστης. Λες και έχει τίποτα να τις πληροφορείς. Ναι, λες και έχει χρυσάφι ο Πούστης. Και να του δώσω καμιά κλωτσιά με την κλειδό. Ας τη ρίξει καμιά μέρα την κλωτσά, να δεις τα πάντα. Και δεν μου λες και σήμερα από το τάδε πήγε ταμείο. Το Πούστη. Πού κατεβαίνεις τώρα. Εδώ. Εντάξει. Εισιτήριο να βγάλεις αλήτη, μη σε πιάσουνε. Δεν το έχω εδώ. Τι το έχεις, αφού έχει περάσει αυτό. Μαζί πια. Άστο. Θα πάω το αυτό. Τράβω μπροστά. Τι να πάει μπροστά τώρα, πάμε φύγουμε. Χαίρετε. Μεγάλη τρελά είσαι. Φίλε, τι